Είναι κάτι το οποίο μας έχει βοηθήσει αρκετά, έχουμε γλιτώσει αρκετό χρόνο και επίσης οι άνθρωποι οι οποίοι είναι υπεύθυνοι για την καταχώρηση των δεδομένων αυτών, πραγματικά βλέπεις ότι το κάνουν με μεγαλύτερη χαρά. Χρειάστηκε να κάνετε customizations, integrations. Φυσικά και χρειάστηκε και αυτό ήταν κάτι το οποίο ήταν στα θετικά της πλατφόρμας, να μπορούμε να το κάνουμε αυτό. Καθώς έχουμε ένα πολύ μεγάλο κωδικολόγιο, με αποτέλεσμα αυτό να μας βοηθήσει να κατηγοριοποιούμε κάθε προϊόν ξεχωριστά και να παίρνουμε ανακατηγορία τα ωφέλη τα οποία θέλουμε και τα αποτελέσματα τα οποία εμείς επιθυμούμε. Τώρα με πέθανες, δηλαδή με τα χτυπήματα αναβανωτά. Τώρα που έχει πάρει φορά όμως, Ναι. πες και τα υπόλοιπα.